Γεια σας παιδιά, Γιώργος εδώ. Σήμερα έχουμε κάτι που μόλις είδα. Αυτό εδώ, παλιά κόρνα. Θα το για ακούστε. Ας το δοκιμάσω αυτή. Πριν, προσοχή. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Και πώς θα το βάλω στο γυμναστήριο χωρίς να την κάνεις στις δυνάμεις μου? Ευχαριστώ μεταφορική εταιρεία του Έρβη για παγόβουνα. 4 αστέρια. Wow! Είναι τις τύχες ενώσεις στο πάγο των... 3, 2, 1. Τώρα, κύριε Ξυπνάκια, είναι πια στο στόμα σου. Είναι το αντίθετο ενός ηφαιστείου. Γιατί είναι ένα βουνό από πάνω. Και ένα παλάβα, οφείλω να πω... Είναι ένα ψηλό, μητερό, μπαγκάλι. Όλοι οι άλλοι ενθουσιάστηκαν. Εντάξει, με αφήσατε. Πολύ περίεργο αυτό. Παιδιά, πάμε από την αρχή. Να το κάνω. Αυτό καλύτερα. Δεν είναι κουφατό. Πιο κόρνο. Κουφάθηκα. Έλεος.